έχετε έρθει? Μην μου πείτε από τις 10. Από τις 9. Έχετε έρθει εδώ? Τι τόσο καιρό να πετάξει ο άνθρωπος. Άκρη, Ανδρέα. Λίγο γκάζι εκεί, λίγο γκάζι, λίγο Γκάζι γκάζι. έχω, ρε. Γκάζι έχω. Γκάζι είχα τώρα. Τέλειος. Γκάζι είχα τώρα, Γιώργο. Είχα γκάζι. Ναι, είχα τώρα γκάζι. Μην τον καζώνεις τώρα, άστο, μην τον καζώνεις. Ναι. Όλα. Αυτό δεν σου είπα που σου είχα πει που το έχω πόσο καιρό. Πώς τον είπες πριν τον πιλότο, όχι Τζιμίνου. Πώς τον είπες πριν? Τα 28 είναι. Όχι τον πιλότο κάπως τον είπες πριν. Ο πιλότος μου. Κάπως τον είπες. Το φως, Πάλι. ανοιχτό. Όλα. Και αριστερά δεξιά.